Τώρα θα δείτε τα καλύτερα όπλα. Λέμε τώρα, δεν πειράζει. Τα δικά μας καλύτερα όπλα. Αυτό είναι το... Περίμενε, όχι αυτό ρε. Αυτό πρώτα. Α, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε τώρα, Δέστε. αυτό είναι το Recon. Recon. Και δείτε τι μπορεί να γίνει. Και να το δείτε και πώς βαράει. Το είδατε? Ωραία. Άλλο. Τώρα άλλο. Τώρα αυτό είναι το πρώτο Nerf. Μην το βλέπετε έτσι, είναι πάρα πολύ καλό. Δείτε το και πώς βαράει. Δείτε. Περιμένε. Γιατί είναι αυτός ο λίγο... Άστο ρε. Ένα, δύο... Δεν φάνηκε, αλλά δεν πειράζει. Και αυτό είναι το Rambands. Δείτε το. Αυτό, αυτό... Και δείτε το και πώς θα βαρέσει. Δείτε. Το δατε. Όχι. Να τα εξαρτήματα του Recon. Δείτε το Recon έτσι. Πού τους φέρω. Περιμένετε λίγο. Τους φέρω